Λοιπόν, θα κάνουμε ένα βιντεάκι να δείξουμε πώς θα αφαιρέσουμε αυτό το κάθισμα μάρκας Isri. Αυτό το κάθισμα είναι ένα κάθισμα με μπουκάλα και ελαττήρια εδώ. Βλέπουμε, το οποίο είναι ρυθμιζόμενο. Ρυθμίζουμε το βάρος από αυτόν τον μοχλό αναλόγως στα κιλά μας. Τη σύσφυξη δηλαδή των ελαττηρίων τις ρυθμίζουμε από εκείνο το μοχλό. Εγώ θα το αφαιρέσω αυτό το κάθισμα και θα βάλω ένα τυπικό κανονικό κάθισμα με περιστρεφόμενη κονσόλα. Είναι αυτό εδώ. Η βάση και η κονσόλα. Το πρόβλημα είναι ότι το αφαιρώ γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι εκείνη η κονσόλα δεν ταιριάζουν οι τρύπες της εδώ. Της κονσόλας οι τρύπες λοιπόν δεν ταιριάζουν εδώ. Η κονσόλα είναι πιστοποιημένη με χαρτιά και μπορεί να περάσει κταίο ή TÜV όπως λένε εδώ στη Γερμανία. Επίσης από κάτω η βάση και εκείνη πιστοποιημένη με χαρτιά και είναι ακριβώς η ίδια μάρκα με την κονσόλα. Sportcraft είναι. Λοιπόν, όλα αυτά από όσο έψαξα, διάβασα στο ίντερνετ, από εμπειρίες, σχόλια και γενικά πληροφορίες του προϊόντος, ταιριάζουν εδώ ακριβώς και παίρνουμε έγκριση από το κταίο χωρίς προβλήματα. Και μετά θα έχουμε ένα περιστρεφόμενο κάθισμα όπως είναι αυτό εκεί, στο οποίο κάθισμα έχω τοποθετήσει άλλη κονσόλα, όχι της εταιρείας Sportcraft, αλλά μία άλλη, δεν θυμάμαι τώρα, μία ιταλική, η οποία έχει επίσης χαρτιά και αυτή, αλλά δεν έχει ακριβώς χαρτιά, έγγραφα, πιστοποίηση ίδια με τη Sportcraft. Έχει CE και κάτι ακόμη, δεν θυμάμαι, κάποιο έγγραφο ακόμη, και κάποιοι που έχουν αγοράσει επίσης την ίδια κονσόλα με εκείνη λένε ότι περνάει κταίο χωρίς πρόβλημα. Εκείνη, αν θυμάμαι καλά, την πήρα λίγο πιο οικονομική. Νομίζω 150 ευρώ, δεν θυμάμαι ακριβώς, αποδείξεις υπάρχουν. Αυτήν την πήρα πιο ακριβή, αυτήν 200 νομίζω την πήρα την κονσόλα. Και άλλα 200 κάνει κάτω η βάση. Γιατί πήραμε βάση, γιατί θα βγει αυτή εδώ. Αυτό το κάθισμα με το ελαττήριο, είπαμε, δεν περιστρέφεται, μόνο με πατέντα. Οπότε πρέπει να βγει. Γιατί στην Γερμανία δεν παίρνουμε έγκριση. Θα βγει λοιπόν αυτό το κάθισμα και θα βάλουμε εκείνη τη βάση και την κονσόλα και εκείνο το κάθισμα που έχω εκεί. Και θα είναι όλα σωστά και νόμιμα. Επίσης η βάση, αυτή η βάση εκεί πέρα από του οδηγού που έχω πάρει, είναι χαμηλή βάση. Δεν είναι κανονική βάση όπως είναι αυτή εδώ στον συνοδηγό. Εκείνη είναι πιο χαμηλή. Είναι πιο χαμηλή γιατί η κονσόλα θα σηκώσει το κάθισμα 4 πόντους. Αν βάλεις κανονική δηλαδή βάση θα είσαι 4 πόντους επάνω. Οπότε πήρα μια βάση που είναι πιο χαμηλή για να είμαι εκεί που πρέπει.
Λοιπόν, εκεί δοκίμασα να κάτσω, έκατσα, εντάξει, καλά είναι, κάθεται κάποιος σαν συνεπιβάτης, αλλά εάν ήταν εκείνη όπως είναι από εδώ, εκείνο το κάθισμα από εδώ, με εκείνη τη βάση την ψηλή και με οποιοδήποτε κονσόλα, γιατί και οι δύο κονσόλες 4 πόντους περίπου έχουν ύψος, δεν θα ήταν λειτουργικό, γιατί δεν φτάνουν τα πόδια καλά εδώ, στα πεντάλα. Βέβαια εντάξει, εξαρτάται και το ύψος του ανθρώπου. Σε μένα πάντως δεν θα ήταν καλό. Για συνοδηγός είναι εντάξει. Τώρα αν έχεις κάποιον συνοδηγό και έχει πιο μικρά πόδια ας πούμε, φτιάχνεις μετά εκεί ένα σκαμνάκι κάτι και πατάνε τα πόδια του εκεί. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά για εδώ δεν κάνει. Τώρα, εγώ θα βγάλω αυτό εδώ, αυτή τη βάση με το ελαττήριο, θα την ξεβιδώσω. Έχει 1-2 βίδες και από πίσω έχει διχαλάκια εδώ. Να τα δείξουμε να ξέρουν όποιος θέλει να αλλάξει. Έχει εδώ κάτι διχαλάκια, δεν ξέρω αν φαίνονται καλά. Νομίζω φαίνονται. Και πιάνουν εκεί τα διχαλάκια και αυτές οι δύο βίδες εδώ. Οπότε, τι θα κάνουμε τώρα? Πρώτα θα βγάλουμε την μπαταρία, γιατί έχουμε τον αερόσακο εδώ πέρα και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο έχει. Βγάζουμε την μπαταρία, αφαιρούμε τον αερόσακο, τη φύσα δηλαδή που είναι εδώ πέρα κάτω, η φύσα, η κίτρινη, να τη. Έρχεται αυτή πάνω, έχει περιθώρια. Δεν έχει, όχι. Εντάξει, από κάτω θα τη βγάλω. Έτσι αλλιώς θα βγει το κάθισμα λίγο. Εντάξει. Και πρέπει να αφαιρέσουμε τον θετικό πόλο εδώ από την μπαταρία. Μην έχουμε κανένα παρατράγουδο εδώ και ξέρω εγώ ανοίξει κανένας αερόσακος. Αφαιρούμε λοιπόν τη φύσα μας, βγάζουμε τη βάση και το κάθισμα και θα τοποθετήσουμε εκείνο. Ένα άλλο πρόβλημα που υπήρχε, τώρα το θυμήθηκα, με τη μη συμβατότητα αυτής της βάσης με την κονσόλα, είναι το εξής, ότι ακόμη κι αν κάναμε εδώ μία τρύπα, γιατί στην ουσία για μισό πόντο δεν ταιριάζει η μία τρύπα, οπότε αν μεγαλώναμε εδώ την τρύπα θα ταιριάζει η κονσόλα, αλλά μετά θα είχαμε άλλα προβλήματα. Ποια είναι τα άλλα προβλήματα? Είναι αυτό εδώ, ο εντατήρας της ζώνης. Ο εντατήρας της ζώνης δεν αφήνει την κονσόλα να περιστραφεί, να γυρίσει προς τα πίσω. Δεν γίνεται. Ούτε από τη μία, ούτε από εδώ, ούτε από εκεί. Γιατί καθώς γυρνάει η κονσόλα βρίσκει εδώ. Ακόμα και γυρνούσε έτσι, πάλι έβρισκε από εδώ. Εν τω μεταξύ η κονσόλα είναι έκεντρη. Δεν είναι, βλέπετε και η μέση της κονσόλας στο κέντρο της είναι έκεντρο, δεν είναι ακριβώς στο κέντρο. Και αυτό έχει αποτέλεσμα όταν περιστρέφουμε την βάση, να τη γυρίσουμε προς τα πίσω, να πηγαίνει προς τα εκεί για να απομακρύνεται, να πηγαίνει δηλαδή προς τη μέση του οχήματος για να απομακρύνεται από το χειρόφρενο. Γιατί διαφορετικά η κονσόλα βρίσκει και στο χειρόφρενο. Οπότε αν κάποιος θέλει να πάρει μελλοντικά κάποια βάση, να τα έχει αυτά στο νου του. Αυτό λοιπόν ήταν ακόμη ένα πρόβλημα. Λοιπόν, άρα έχουμε ένα πρόβλημα η τρύπα, ένα ο εντατήρας και τα αυτάκια, ας τα πούμε, τις βάσεις, αυτά τα κρυανά που γυρνούν προς τα κάτω, έβρισκαν εδώ επάνω, σε αυτό το μοχλό. Σε αυτόν τον μοχλό εδώ πάνω. Άρα θα έπρεπε τα αυτάκια εκείνα να φαγωθούν με το τροχάκι, να κοπούνε σε ένα σημείο 10 πόντους περίπου. Και θα ήταν ok μετά. Αλλά όπως είπαμε εδώ στη Γερμανία αυτά δεν τα κάνεις, γιατί πολύ πιθανόν να μην πάρουμε έγκριση. Οπότε θα χαλάσουμε και
τη βάση και δουλειά δεν θα κάνουμε. Στην Ελλάδα δεν ξέρω τι γίνεται, αν μπορεί κάποιος να περάσει κταίο, αν τα ελέγχουν ή όχι, δεν ξέρω τι γίνεται με αυτά. Τώρα, τι άλλο θα να πω, ναι, ότι τώρα εγώ θα βγάλω αυτήν τη βάση εδώ, την οποία θα την πουλήσω, αυτό το κάθισμα με αυτήν τη βάση που έχει λατήριο, θα το πουλήσω γιατί εμένα δεν μου χρειάζεται πλέον, οπότε το πιο πιθανό είναι ότι θα το πουλήσω. Λοιπόν, θα το βγάλω αυτό τώρα εγώ σιγά σιγά, θα ξεβιδώσω τους δύο βίδες, θα αφαιρέσω πρώτα το θετικό, είπαμε, το καλώδιο από την μπαταρία και έπειτα θα τοποθετήσω εκείνη τη βάση επάνω, πρόχειρα, θα τοποθετήσω και την κονσόλα, θα τοποθετήσω και το κάθισμα. Δεν θα τα βιδώσω, θα τα πιάσω λίγο με τη βίδα για να μην φύγουν και θα καθίσω επάνω μετά να δω αν είναι όλα σωστά. Τώρα, εκείνη η βάση αν τοποθετηθεί εδώ πέρα θα πρέπει να μην έχω πρόβλημα με το χειρόφρενο καθώς θα περιστρέφεται η κονσόλα, όπως και με αυτήν δεν είχα, και με εκείνη το ίδιο. Θα πρέπει να μην έχω πρόβλημα λοιπόν εδώ, και όσον αφορά τον εντατήρα, εκεί δεν θα έχουμε πρόβλημα γιατί ο εντατήρας βρίσκεται πάνω στο κάθισμα, σε εκείνο το κάθισμα. Οπότε θα περιστρέφεται ο εντατήρας μαζί με το κάθισμα και έτσι θα γυρνάει η κονσόλα ελεύθερη. Θα το τοποθετήσω, θα βγάλω όπως είπαμε τις δύο βίδες, θα την αφήσω στην άκρη αυτήν, το καλώδιο, τη φύσα του αερόσακου και ό,τι άλλο ηλεκτρικό έχει εκεί. Αφού βγάλουμε το θετικό από την μπαταρία και μόλις τοποθετήσω το άλλο θα συνεχίσουμε το βίντεο. Ας πατήσουμε τώρα το pause.